Τώρα θα σας δείξω όλα τα Hypercharge τα νέα που βγήκαν. Πρώτα ξεκινάμε με του Berry. Berry. Μισό λεπτάκι να το βρω γιατί... νάτος. I like to beat the brush. Κανονικά ο Gray, όπως ξέρετε, από πίσω Sweet and του sour candy is my power. αφήνει ένα παγωτό. Παγωτό γραμμή. Ενώ με τη Hyper Wheel είναι δύο. Είναι Time to take out the rubbish. Doing it for the children. I am your forever friend. How do you like your eggs? Έχει 3.806. Πάει και βγαίνει τα μωρά. Αλλά με τη Hyper Wheel ανοίξει. Θα βγάζει μια δίκτυα στο πάκι. Βλέπετε. Και μετά βγαίνουν άλλα τρία. Είναι εντελώς παραμένει. Και άμα δείτε και εκεί θα τη βάλω τι θα γίνει. Τώρα προσέξτε και αυτό. Και αυτό είναι αρχή. Για εσάς δεν ξέρω τι. Αλλά εγώ θέλω να σας το πω. Εδώ ρίχνεις τα υπερβολή. Δεν νομίζω πως το για να δούμε. Όμως τώρα που το φάει βγήκανε πιο λίγο μωρά. Από ό,τι. Αυτά. Μετά έρχεται το μπράτς. Με άσε. I'm so manky. Άσου. Γι' αυτό να το προσέξετε. Time to take out the rubbish. Βγάζει 5. Ενώ με τη Hyper Wheel του βγάζει 10. 10 δεν είναι πίνει στο χέρι. Πάει πολύ τώρα. Off you go. You're ready. Και ένα κόλπο. Όσο πιο πολύ είναι, όσο πιο εύκολα θα το βρει. Μετά έχουμε την Janet. I smell rubbish. Janet δεν την έχω. Το πιο μεγάλο μου είναι 47 η Piper. Στο Tiger. It's gonna be a trip. Στην κανονική ulti, θέλεις δεν θέλεις θα προχωράς. Δείτε, εγώ δεν το κουνάω εδώ, τώρα. Αλλά με τη Hyper ulti, δεν το κουνάω. Άμα δεν το κουνάς μένεις εκεί. Βλέπετε, το αφήνω και προχωρά. Αλλά με Hyper ulti όπως είπα, μένεις εκεί. Μπορείς να προχωρήσει. Άντε. Αυτά, μετά έχουμε τον Time Gray. to take out the rubbish. Κάτι που μπορεί να μην ξέρετε για τον Gray. Τον
προσπέρασα είναι ότι ρίχνει μια κανονική ούλτη. Και μετά άμα πατήσει hyper ulti έχει δύο πόρτες. Θα σου το δείξω. Κάνω γυφτή. Τώρα, όταν θα ξανακάνω teleport θα σας δείξω. Να βλέπετε, έχω δύο. Και τώρα που θα μπω, καλύπτει το μισό Brawl Ball, το μισό Gems Drop και αυτό είναι πολύ καλό. Και ένα άλλο πολύ που θα σας δείξω για τον Grey. Δείξε. Τι. Μισό λεπτό θα σου το δείξω. Δεν μου γίνεται. Τέλος. Είναι ότι άμα πατήσεις και κάνεις κατευθείαν ulti, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Θα τραβηχτεί εκεί που έκανες την ulti. Και τελευταία η Melody. Και πάω, η Melody χαμηλά. Μιλά δηλαδή ψηλά, αλλά τέλος, δεν είναι ψηλά. Ψηλά λέω γιατί είναι προς τα πάνω. Γιατί έχω βάλει δύο τρόφις, πώς το λέω. 가보자고. Να, τώρα έχει τρεις. Αυτά τα παιχνίδια που γυρνάνε γύρω της. Ωραία. Τώρα δεν έχει κανένα. Θα τα χάιτα. Κάνει ένα δύο. Είδατε ότι είχαν βγει 6. Να δείτε. 2, 3. Να, έχει 6. Είδατε. Ένα άλλο κόλπο για το site, πώς το λένε, είναι εκεί το πράγμα, είναι να πας έτσι. Γιατί κάνει πολύ damage. Όπως πας εσύ γυρνάνε οι κοινότητες και το κάνει. Αλλιώς και έτσι είναι ακόμα καλύτερα, πιστεύω. I'm so manky!